Παρέα μας, γιατί θα μιλήσουμε για το θέμα με τον δικηγόρο σας, τον κύριο Νίκο Διαλυνά, αλλά και με τον κύριο Κωνσταντίνο Μορτόπουλο. Είναι ο δικηγόρος των στρατιωτικών του νοσοκομείου 424. Καλημέρα. Καλημέρα και στους δυο σας. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Ακούσαμε την άποψη. Κύριε Διαλυνά, θα μας μιλήσετε και εσείς λίγο. Να ακούσουμε όμως τι λέει ο συνήγορος των στρατιωτικών γιατρών. Έτσι, γιατί έχουν τα δικά τους επιχειρήματα. Και οι οποίοι σε σχέση με την κατάσταση που επικρατούσε γενικότερα στα στρατιωτικά νοσοκομεία. Λοιπόν, κύριε Μορτόπουλε, τι λένε οι εντολοί σας, να μας πείτε, σας παρακαλώ. Καλή σας μέρα, καλημέρα και στον συνάδελφό μου τον κύριο Διαλυνά. Καταρχήν πρέπει να πω ότι αυτή τη στιγμή εκπροσωπώ τους εντολείς μου, οι οποίοι ακόμα δεν είναι κατηγορούμενοι, καθώς ο κύριος εισαγγελέας του Στρατοδικείου Θεσσαλονίκης δεν έχει ακόμα προσωποποιήσει τις ευθύνες, ούτε έχει φτιάξει τη λίστα των ιατρών, νοσηλευτικού προσωπικού ή άλλου βοηθητικού προσωπικού, οι οποίοι ενδεχομένως να είναι υπεύθυνοι για οποιαδήποτε υποψία εγκληματικής δραστηριότητας, εξαμελίας, εκπροθέσεως ή οτιδήποτε άλλο. Άρα αυτή τη στιγμή δεν έχουμε πρόσβαση ακόμα στις δικογραφίες για να ξέρουμε ποιοι άνθρωποι είναι. Έτσι δεν μπορώ λοιπόν εγώ να πω τα ονόματά τους. Αυτά που ακούσατε από τη μαρτυρία του κυρίου Πουλιόπουλου, υπάρχουν ευθύνες, πιστεύετε? Αναντήρητα υφίστανται ευθύνες, διότι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν σε μια κατάσταση η οποία ενδεχομένως ήταν η άσημη, τώρα πλέον βρίσκεται σε μια δυσχερέστερη κατάσταση. Οπωσδήποτε υπάρχει βλάβη της υγείας του. Αυτό είναι αναντήρητο. Το ζήτημα είναι να γίνει κατανοητό ποιοι άνθρωποι προσωπικά ευθύνονται για τη χειροτέρευση της καταστάσεως της υγείας του. Οι άνθρωποι κυρίως του νοσοκομείου ευθύνονται, νομίζω, κύριε Μορτόπουλε, που δεν ενημέρωσαν τον άνθρωπο έγκαιρα, αν μου επιτρέπετε κιόλας. Θα σας απαντήσω με πολύ σεβασμό και για τον κύριο Πουλιόπουλο και για το σύνολο των άλλων ανθρώπων οι οποίοι καταγγέλουν, και από την πλευρά μου, σαν πρώην στρατιωτικός, θέλω να πω ότι ό,τι βγαίνει στην επιφάνεια και στην κοινή γνώμη και για τη δημόσια υγεία και για την εθνική ασφάλεια είναι καλό, χρήσιμο και επιβάλλεται να ελέγχεται και δημοσιογραφικά, μιας που η δημοσιογραφία είναι ο τέταρτος πυλώνας της εξουσίας. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θα σας πω το εξής. Και στο δικό σας στούντιο αυτή τη στιγμή εργάζονται πάρα πολλοί άνθρωποι, με αποτέλεσμα να μπορείτε να βγάλετε ένα προϊόν το οποίο είναι της κλάσεως που το θέλουν οι οργανωτές του. Όταν έχετε μειωμένη στελέχωση, προοδευτικά το προϊόν σας θα γίνεται χειρότερο και σε κάποια στιγμή θα αδυνατείτε να εκπληρώσετε την αποστολή σας. Ο ίδιος ο κύριος Υπουργός, σε μια ομιλία που έκανε στο Rotary Club, είπε ότι παρατήρησε πως υπάρχουν μονάδες με στελέχωση 15%. Το 15% στελέχωση σε μια μονάδα, σε μια δομή υγείας, σημαίνει 15% δυνατότητες. Σε μια μονάδα του πυροβολικού, φαντάζομαι, σημαίνει το ίδιο, απλά το πυροβολικό δεν ελέγχεται κάθε μέρα. Δεν προκαλεί απώλειες υγείας και δεν βλέπουμε καθημερινά να το ελέγξουμε, να το τεστάρουμε. Απλώς, κύριε Μορτόπουλε, σε αυτόν τον άνθρωπο ή ενδεχομένως και σε άλλους ασθενείς, ο οποίος δεν οφείλει να γνωρίζει τις ελλείψεις που υπάρχουν. Δηλαδή, ο άνθρωπος εκεί πήγε για θέμα υγείας, όχι για να δει αν έχουν ελλείψεις υλικά, γιατρούς κτλ. Δεν δόθηκε καν η επιλογή να του πούνε: Χριστιανέ μου, εμείς εδώ δεν έχουμε ούτε το προσωπικό, ούτε τα υλικά, ούτε το χρόνο. Να του πούνε: πήγαινε έξω και κάνε τη βιοψία και πάρε γρήγορα τα αποτελέσματα. Η επιλογή δεν του δόθηκε, καταλάβατε? Απολύτως. Και θέλω να σας πω δύο πράγματα πάνω σε αυτό που ενδεχομένως θα βοηθήσουν και εσάς να κατανοήσετε αυτά που λένε οι δικοί μου εντολείς. Το πρώτο που θα ήθελα να υπογραμμίσω είναι ότι οι στρατιωτικοί γιατροί, όπως ενδεχομένως θα ξέρετε, ήταν οι πρώτοι που σπέβδουν σε κάθε καταστροφή, σε κάθε δομή προσφύγων, σε κάθε επίγουσα διαδικασία, λαμβάνουν μια εντολή και φεύγουν απευθείας από όποια κλινική και αν αυτοί υπηρετούν. Ένα δεύτερο είναι ότι και με πρωτόκολλο που έχει γίνει μεταξύ του Υπουργείου Υγείας και του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης, οι στρατιωτικοί γιατροί διατέθηκαν σε πολιτικά νοσοκομεία, στα οποία μπόρεσαν και απάλλαξαν για λίγο τους φορτισμένους πολίτες ιατρούς, οι οποίοι είχαν να πάρουν άδεια 2 χρόνια. Σε αυτή την περίπτωση, όταν αφαιρούμε έναν γιατρό από την κλινική του, η τρύπα αυτή παραμένει. Με δεδομένο ότι υπάρχει ήδη ισχυρή υποστελέχωση των στρατιωτικών νοσοκομείων. Η βουλευτής η κυρία Βολουδάκη, τον Οκτώβριο, λες και ήξερε, έκανε ερώτηση για το ναυτικό νοσοκομείο Χανίων στη Βουλή των Ελλήνων. Ο κύριος Παφίλης έκανε ερώτηση στον κύριο Χαρδαλιά, τον σαν υφυπουργό, για τη δραματική υποστελέχωση του Νίμης. Υπάρχουν συνεχείς αναφορές όλων αυτών των ανθρώπων και αυτών που καρατομήθηκαν για την έλλειψη του προσωπικού τους. Μάλιστα.
έλλειψη προσωπικού σημαίνει μειωμένη δυνατότητα. Άρα είστε κατανοητός και από αυτό που λέτε καταλαβαίνουμε ότι οι γιατροί θα πούνε ότι ήταν πάνω από τις δυνατότητες μας. Τώρα το λέω χοντρικά, έτσι, χωρίς βεβαίως. Ναι, ότι είχαμε ενημερώσει, ότι υπάρχει υποστελέχωση και ότι ήταν πέρα από τις δυνατότητες μας να κάνουμε πιο άμεσα τις βιοψίες και όλα τα άλλα. Έτσι, χοντρικά. Για να πάμε και. Απλά υπάρχει και ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι μια αναστρέψιμο σε κάποιες περιπτώσεις. Κύριε Διαλυνά, τι λέτε εσείς για όλα αυτά? Καταρχήν ήθελα να ρωτήσω τον συνάδελφό μου, τον καλό συνάδελφό μου, εάν εκπροσωπεί τους γιατρούς ή τους παθολογοανατόμους. Η απάντησή μου είναι ότι εκπροσωπώ και τους παθολογοανατόμους, είναι γιατροί. Όχι, άλλο ρωτώ εγώ. Εσείς εκπροσωπείτε τους παθολογοανατόμους ή και τους γιατρούς? Εννοώ τους χειρουργούς. Εκπροσωπώ και χειρούργους και παθολογοανατόμους. Απλώς κύριε Διαλυνά, απαντήστε λίγο σας παρακαλώ, γιατί είναι σημαντικό να ακούσουμε τι λέτε εσείς. Λοιπόν, καταρχήν αυτά όλα που λέτε, ότι δηλαδή καθυστερούσε ένα χρόνο, τα ήξερε ο διευθυντής του νοσοκομείου. Διότι ο διευθυντής του νοσοκομείου κάλεσε τον πελάτη μου, τον Θωμά τον Πολιόπουλο, στο γραφείο του και εκεί ήταν και ο χειρουργός. Επομένως ήταν εις γνώση του διευθυντού αυτό, πρώτον. Και ρωτώ εγώ, κάτι το οποίο είπε και ο κύριος Τιταράς, εφόσον υπήρχαν κενά, γιατί δεν του είπαν, άνθρωπέ μου, εμείς δεν μπορούμε, πήγαινε σε ένα ιδιωτικό παθολογοανατομικό και κάνει τις εξετάσεις τις οποίες έχεις να κάνεις. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, το οποίο ζητάω και με τη μήνυσή μου, είναι να δούμε ποιες περιπτώσεις ακόμα υπάρχουν, γιατί πρέπει να υπάρχουν και άλλες τέτοιες περιπτώσεις. Και όπως το και τρίτο, η τελευταία, κύριε Διαλυνά, με τον θάνατο του 67χρονου που είπαμε πριν από λίγο. Σωστό, η τελευταία. Και αυτό που θα πω δεν αφορά τον συνάδελφό μου, αφορά κάποιες φωνούλες που ακούγονται δεξιά και αριστερά. Επειδή με προκαλούν λοιπόν, εγώ είχα περιοριστεί μόνο στις περιπτώσεις των διοψιών, αλλά που γίνονται πολύ αργά, μέχρι και 30 μήνες μετά, μέχρι και μετά θάνατον. Δεν ξέρει ακόμα η συγγενής από τι πέθανε, μετά θάνατον. Αποφάσισα λοιπόν κάθε εβδομάδα να βγάζω ιατρικές περιπτώσεις, ιατρικές αμέλειες στη δημοσιότητα που αφορούν όλα τα στρατιωτικά νοσοκομεία της χώρας. Άρα είναι πολλές αυτές τις περιπτώσεις δηλαδή. Αυτή είναι η απάντησή μου. Μάλιστα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο. Το θέμα είναι πολύ μεγάλο, θα επανέλθουμε. Ευχαριστούμε που κάνατε τον κόπο να μας δώσετε και την άποψη των γιατρών, αλλά και την άποψη βεβαίως των ανθρώπων που ασφαλίζονται στα δημόσια νοσοκομεία. Είτε αυτά είναι στρατιωτικά είτε κανονικά. Κουράγιο, να έχει τη δύναμη και ειλικρινά δηλαδή ο άνθρωπος να τα καταφέρει. Ο καρδιάς να τα καταφέρει. Βέβαια. Μάλιστα, είναι μεγάλη περιπέτεια. Καλή δύναμη και στους δυο σας. Λοιπόν, είναι τεράστιο το θέμα.